συγγνώμη, ξεφόρτισα το τάμπλετ και έβαλα στο δωμάτιό μου εδώ. Και γι' αυτό δεν θα κάνω ακόμη το κινητό. Όταν φορτίσω το τάμπλετ θα κάνω το κινητό. Αλλά μπορεί να το κάνουμε και σε άλλο βίντεο. Θα δω. Εδώ φυλάω κάποια δαχτυλιδάκια μέσα. Και είναι από τα Χριστούγεννα που βλέπετε. Ενώ τώρα είναι καλοκαίρι, αλλά δεν πειράζει. Πού να τα βάζω και αυτά τα δαχτυλίδια που μαζεύω. Καθίστε να το ανοίξω, έχει και ζηλοτέιπ αυτό. Καθίστε να το ανοίξω. Έχει μέσα γλυκάκια. Δεν μιλάω για τα Χριστούγεννα. Είχε μέσα γλυκάκια τα όταν ήταν Χριστούγεννα. Αυτό εδώ έχει μέσα γλυκάκια. Κοιτάξτε τα δαχτυλίδια που έχει. Αυτό δεν είναι δεμένα με ένα smart. Είναι με εδώ έχω μια καρδούλα. Εδώ ένα αστεράκι. Εδώ μια καρδούλα με ένα σκυλάκι μέσα. Εδώ ένα λουλουδάκι. Εδώ έχω ένα σκυλάκι. Και εδώ άλλο σκυλάκι μέσα σε καρδούλα. Παιδιά, είναι πανέμορφα τα δαχτυλίδια. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Και ανυπομονώ και να πάμε με τη Μελίνα. Και ανυπομονώ να βρεθούμε με τη Μελίνα ξανά. Να κάνουμε και βίντεο μαζί. Και εσείς δεν θέλετε. Ήταν τόσο ωραία. Και όπως σας είχα να πει, είναι το χωριό μας, το ένα. Το άλλο είναι διαφορετικό για την κάθε μία, δεν είμαστε και αδελφές κιόλας. Από πίσω φυλάω στέκες, από πίσω που στερεώ στο τάμπλετ. Εδώ φυλάω τα βραχιόλια μου, τα ρολόγια μου, εδώ πέρα που στεγνέγωσα, τα λαστιχάκια μου, ναι. Και έχω και ένα εδώ λαστιχάκι που είναι και σου κάθεται έτσι. Το κάνεις αλογούρα, ό,τι θέλεις και σου κάθεται έτσι και είναι σαν να είναι δαμμένο το μαλλί σου, αλλά φαίνεται και το δικό σου μαλλί. Εδώ έχω ένα μικρόφωνο αληθινό και ένα ψεύτικο. Αυτό είναι το δικό μου, αυτό είναι του Γιάννη, το αδελφό μου, όπως είχαμε πει σε προηγούμενο βίντεο. Έχω και μία φωτογραφία μου από το σχολείο. Έχω και άλλες δύο. Ωραίες είναι οι φωτογραφίες, δεν τις έχεις. Τέλειες. Και εδώ έχω ένα μικρό κυκνάκι. Εδώ έχω ένα κοκαλάκι. Από τα γενέθλια μου το έχει πάρει η μαμά μου. Εδώ έχω κοκαλάκια. Αυτό δεν το έχω φορέσει ποτέ που βλέπετε εδώ στη σειρά. Αλλά αυτά εδώ τα έχω φορέσει που βλέπετε που δεν είναι η σειρά. Και εδώ πέρα έχω λίγα δαχτυλιδάκια. Και εδώ έχω και ένα ημερολόγιο, ένα τετράδιο. Εδώ κάναμε μαθήματα με τη Μελίνα, εδώ έχω κάνει μια καρδούλα ωραία. Πήρα Β εδώ. Εδώ πήρα
αλφα. Και εδώ αλφα. Εδώ αυτό το έχω κάνει εγώ. Και αυτό το έχω κάνει εγώ. Δεν έχω άλλα. Δεν είναι από καιρό το τετράδιο, είναι από τα γενέθλιά μου. Έχει περάσει καιρός, αλλά δεν το χρησιμοποιώ και πολύ. Αλλά δεν πειράζει. Εδώ είχα βάλει κάποια κοχυλάκια και αμό. Εδώ έχω ένα μικρό λουκουδάκι, πολύ μικρό όπως είδατε. Έχω πολλά πράγματα εδώ, αλλά δεν σας το δείχνω όλα επειδή είναι πάρα πολλά. Θα σας φέρω κιόλας πράγματα από εδώ, αλλά πρέπει να περιμένετε λίγο. Εντάξει, γεια.